Πάνω. Όλες οι ελλείμματα, ιστορίες, πυρόγαλα, πηγαίνουν κάτω στο αντιοστάσιο, περνάνε από το μήλο, γίνεται σκόνη και πηγαίνουν στις ξέμερες. Κάτω ένα 24ωρο μέσα, με την αναμόχωση που γίνεται, παράγει το μεθάνιο. Φεύγουν οι υπόγειοι από κάτω, έρχονται εδώ πέρα στο πολυκένιο και από εδώ πηγαίνουν στις μηχανές. Το κάνει μηχανή από μεθάνιο, το κάνει αέριο και από αέριο το κάνει ρεύμα. Συγχρόνως παράγει θερμική ενέργεια. Από μεθάνιο το κάνει αέριο, τι εννοείται? Από μεθάνιο αέριο, τι εννοείται? Μεθάνιο το κάνει αέριο, από αέριο γίνεται ρεύμα. Το καίει. Και παράγει θερμική ενέργεια. Μιλάμε για καλοριφέρ, μιλάμε για ζέστα. Όλα τα αυτιά μέσα έχουν ζέστα. Είναι όλο δηλαδή, είναι όλο το κύκλο τέτοιο. Με μηχανές συνήθως παράγουν τη θερμική ενέργεια. Ό,τι ρωτήσετε να κάνετε, στο νερό εδώ το. Απλά εκεί που καίτε το μεθάνιο, έχετε και boiler, ζεσταίνει το νερό και το κυκλοφορεί. Βεβαίως, έχει ένα λάδι. Αυτό δεν κατάλαβα. Το μεθάνιο είναι ίδιο αέριο. Καίγεται. Όχι. Μηχανές οι οποίες έχουν υποστεί μετατροπή σαν μια μηχανή πετρελαίου. Εδώ τώρα η παραγωγή είναι για 1.800. Παραγωγή ρεύματος, 1 ΜΒ 800 κιλοβάτ. Είναι η παραγωγή. Είναι τεράστια. Πάρα πολύ μεγάλη. Και μόνο δηλαδή γι' αυτό, για την παραγωγή αξίζει δηλαδή. Μόνο για την ενέργεια που παράγει. Δηλαδή η θερμική ενέργεια μπορούσε να θερμάνει μια πόλη 10.000. Γι' αυτό λέω. Στο Αντερόπουλο. Λοιπόν, εγώ παιδιά χαρικά έχω σχεδόν. Πάρα πολύ. Ό,τι θέλετε με τον κύριο Σωτήρη εδώ, το μηχανολόγο. Έτσι, θα το πείτε. Λοιπόν, νεολαία σας και εδώ, γεια σας. Γεια σας. Πολύ για την περίγευση. Καλές δουλειές πάντα άξιος. Θέλεις τώρα να τους ομερίζεις εδώ πέρα για να τρελαδώ. Ναι, αφού φυσάει. Ανάλογα που φυσάει. Έτσι ρε παιδιά. Ανάλογα που φυσάει ο άλλος. Φάερ, φραγκικό ασβέστος. Τώρα την απόσταση στο σημείο. Το μόνο μεθάριο που βλέπεις είναι στην τουαλέτα. Και βλέπεις γίναμε την απόσταση, μου σπίζω την απόσταση των δύο σημείων. Δεν μυρίζει. Δεν μυρίζει. Πριν μύρισε ρε. Δεν πρέπει να μυρίσε κανένα. Γεια, εδώ οι ομάδες και οι αρχηγοί. Όποιος θέλει να πάει μέσα στις μηχανές, θα ρίξει μαλλιά, μπορεί να πάει. Θα πάμε με τον Κισωτή. Κύριε, Ακούστε λίγο. για την οικονομική μελέτη είπαμε. Γιατί δεν... Πάει να το ρωτήσει πάνω στο γραφείο μετά τον άνθρωπο. Πέτρο, πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Εδώ, στην κάμερα. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Αυτό είναι για βιολογικό καθαρισμό, το οποίο δεν είναι ακόμα έτοιμο. Αυτός ο βιολογικός τώρα είναι υποβελτίωση, να το πούμε αλλιώς. Όπως και τα υπόλοιπα λίμματα τα οποία είναι εδώ στις χωμάτινες δεξαμενές. Λίμματα, ναι. Επειδή το project δεν έχει ολοκληρωθεί, είναι κάποια στιγμή να περάσουν στο βιολογικό και να πάρουμε τα στερεά απόβλητα να τα πάμε για λίπασμα. Ακούστε όλοι, και αυτό τα πως δεν υπόλοιπα θα φύγουν καθαρό νερό. Μάλιστα. Για το ποτήρι. Μάλιστα. Τα οποία θα πάνε για άρδευση ιδιόκτητων εκθάσεων. Εδώ που έχετε φτάσει ας πούμε στο όριο που είναι η ρεματιά ουσιαστικά. Δεν είναι όριο, έχουμε ακόμα κάτω. Όχι, λέω εδώ προς τα εκεί, επειδή είναι φαίνεται σαν ρεματιά. Λαγκά, δεν ξέρω τι να πω. Αυτά εκεί είναι καθαρσιές. Αυτό είναι βιολογικός καθαρισμός ο οποίος θα βελτιωθεί. Εκεί είναι η ακαθαρσία. Βλέπεις, θα περάσουν από εκεί. Βλέπεις. Εκεί είναι και σαν γκρι. Ναι. Και τι είναι έτσι. Έτσι, γίνεται ζυμός. Εδώ είναι καθαρισμός. Θα βελτιωθεί. Αυτό θα περάσει εδώ. Θα απορροφηθούν τα ξερά λίμματα, θα γίνουν λίπασμα. Και το νεράκι λέει που θα φύγει θα είναι να το πίνεις με νερό. Ναι, θα είναι πόσο. Πλάκα μου κάνει το. Δηλαδή μπορεί το νερό που πίνω να είναι... Όχι, δεν σου πει όμως δεν είναι τόσο καθαρό. Τρως από αυτό. Και που τρώει όλη η Ευρώπη είναι σίγουρα από τέτοιο νεράκι. Δεν έχει σημασία που τα νερά που φίξατε. Σημασία έχει ότι το νερό αυτό μετά θα πηγαίνει για πότισμα και έτσι δεν πάει τίποτα χαμένο. Εντάξει, να το πω. Εκεί δεν κατάλαβα. Λέει τόσα πολλά προϊόντα αυτό εδώ. Έχει 5 δεξαμενές από πάνω. Από πάνω, πόσο μεγάλες. Είναι αρκετά κυβικά. Δεν Είναι φαίνεται. 5x5 το τσιμέντο μέχρι κάτω. Όσο είναι δεξαμενές άλλο τόσο από πίσω. Ναι, 5-25 κυβικά μάλιστα. Η κάθε μία. Όχι, δεν είναι 25, είναι και 10 μέτρα ύψος. 5 και 10. 250. 250 200 κυβικά μέτρα μάλιστα. Άρα 5 και 250. Εδώ έχουμε δηλαδή 1000 κυβικά.
Κατάλαβα, 1000 κυβικά. 1200. Εδώ έρχονται οι πρώτες ύλες, τι ρόγαλα αδειάζουν, τα υποπροϊόντα του σφαγείου ποντοποιημένα, από κτηνοτροφία, τα καθαρίσματα. Συνεργάζεται και με κτηνοτροφία, το είχα διαβάσει και στο σπίτι. Μετά από εκεί που πηγαίνουν εδώ. Εδώ όμως τι γίνεται? Εκεί ανακατεύονται, Ναι. και οι υπόγεια με δοσομετρική αντλία περνάνε ισόποσα στις 3 δεξαμενές αυτές. Ισόποσα, μάλιστα. Ζεσταίνονται, Θερμοκρασία. θερμοκρασία γύρω στους 40 βαθμούς Ναι. από εδώ από τις μηχανές. Γίνεται η διαδικασία της αναερόμπιας χώνευσης και στη συνέχεια φεύγει το γκάζι. Υπάρχει διπλή μεμβράνη εδώ πάνω. Είναι ο μουσαμάς έξω που βλέπετε και από μέσα άλλος ένας. Μάλιστα. Μέσα, ανάμεσα στους δύο υπάρχει το βιοαέριο που λέμε. Μάλιστα. Εκεί αποθηκεύεται. Άρα, Ναι, ζωντανός οργανισμός. ναι. Άρα συλλέγεται το βιοαέριο λοιπόν. Το αποθηκεύουμε, ας πούμε ότι αποθηκεύεται και στη συνέχεια περνάει εδώ πάνω, γίνεται διανομή εδώ για τις μηχανές. Πάρε κοίτα. Εδώ, στο σκηνικό. Αυτό, κοίτα, πάρ' το. Εδώ γίνεται η διανομή. Ωραία. Να δούμε λίγο Και και στη συνέχεια περνάει, ναι. Να δούμε λίγο και τις μηχανές. Σου μυρίζει? Είναι τώρα το καλμορέ μυρίζει. Τις μηχανές. Τον κυλινδρισμό της μηχανής θέλουμε να μάθουμε. 16.000 κυβικά, 16 λίτρα. Η κάθε μία. Αυτές οι μηχανές. Υπάρχει και πιο μεγάλη. Είναι η διπλάσια, είναι με 30 λίτρα δίπλα. 800 κιλοβάτ. Η κάθε μία είναι 250 κιλοβάτ. Η κάθε μία είναι 250 κιλοβάτ και δίπλα είναι 800 κιλοβάτ. Βάλει στο αυτοκίνητο. Να το πάει και δείτε, πάει τρέχει την κάμερα. Πόσα κιλοβάτ. Βρωμάει! Δες τα εδώ, πού μεγάλος είσαι, στα γρήγορα μεγάλα. Σκατήλας βουρμαέλου, τα γρήγορα να πούμε. Παναγιά μου. Σας είπατε ότι δεν θα μυρίζει όμως. Δεν μας ενημερώσατε ότι θα μυρίζει, έβαλα στα 12 ευρώ. Δεν είδαμε στις κατά. Δεν έδωσε για 12 ευρώ. Ναι, το ξέρω. Και να πας στην Πρέβιζα στο λιμάκι, θα κάνεις πασαρέλα και με τις φοιτήτρες τώρα. Πάμε. Πασαρέλα κύριε, πρέπει να τιμήσει. Θα δούμε λίγο. Είναι μεγάλη. Θα πούμε από εκεί μέσα, ότι να πάμε εκεί στο Καρίνα. Είναι λίγο παλιά η δικιά μου. 200 κιλοβάτ, ηλεκτρική ενέργεια, Κάτσε μην πεταχτεί έξω. Ωραία, τι έχεις δεύτερο. Πολύ μεγάλη μηχανή, πάρα πολύ μεγάλη. Ό,τι πιο σύγχρονο κυκλοφορεί. Θα κάνει και θόρυβο. Υπάρχει λάδι, αλλάζει λάδια μόνη της. Ανακυκλοφορεί τα λάδια. Μπράβο. Γιατί δουλεύει 24ωρο. Και με καύσιμο το οποίο επί της ουσίας είναι άσχημο. Είναι σαν τον γκάζο αυτοκίνητο. Ναι, δεν ξέρω. Έχει Δεν φλωρές. ξέρω, δεν ξέρω. 800 κιλοβάτ. Εντάξει, μπορώ να πω ότι εδώ που ήρθαμε είναι καταπληκτικά και ότι άξιζαν τα 12 ευρώ για να έρθουμε στη σκατά. Αξίζει ένα μεγάλο χειροκρότημα στον κύριο Άρη Μαρκάν και το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι δεν ξέρω πώς αλλιώς μπορώ να τον ευχαριστήσω τον άνθρωπο. Μας έχει χαρίσει τόσο πολλά όλα αυτά τα χρόνια στο Λύκειο, μέχρι και μέσα στη σκατά μας φέρνει. Αυτά, εντάξει, σε γενικές γραμμές όλα καλά. Ευχαριστώ, γεια σας.
Αυτό είναι μια μέση τιμή που πουλάτε τέλος πάντων, έτσι. Προφανώς. Ναι, ναι, περίπου. Γιατί ανάλογα με την κατανάλωση είναι συμπλήν. Αυτά είναι τώρα σε μεταγενέστερη φάση θα γίνουν και τα υπόλοιπα με την λιπασματοποίηση. Αυτό θα μας εξηγήσει λίγο, γιατί το έχουν τα παιδιά πρωί. Λοιπόν, πώς θα γίνεται το λίπασμα. Είναι για να, να γίνουν... Πώς θα γίνεται αυτό. Τελειώνοντας τη διαδικασία εδώ, περνώντας ο μήνας από τη σύψη μέσα στο σιλό, βγαίνει στερεό λίμα έξω, το οποίο επεξεργάζεται, πρεσάρεται και ξεχωρίζεται το υγρό με το στερεό. Το στερεό το παίρνουμε, το επεξεργαζόμαστε περαιτέρω και γίνεται λιπασματοποίηση. Φυγοκέντρηση το κάνετε. Ή με πρέσα ή φυγοκέντρηση. Η φυγοκέντρηση είναι πιο καλή. Να μείνει γλωσστερό. Και αυτό είναι πολύ καλό λίπασμα, έτσι, πάρα πολύ. Πέραν του ότι είναι πολύ καλό λίπασμα, έχει περιθώρια κέρδους περαιτέρω για την επιχείρηση. Άρα, για τους αγρότες θα είναι δηλαδή πιο φθηνό για την παραγωγή, Θα είναι, σαφώς θα είναι πιο φθηνό, αλλά θα είναι και για μας και πιο καλό όμως, έτσι, πιστεύω. Θα είναι βιολογικό. Ναι, εντελώς. είναι οργανικό, δεν έχει μέσα στα νήτρικα, αμμόνια κλπ. Στο λόγιο παίρνει πολλά, αν θα πεις να συσκευάσεις ή αν θα το διώξεις και μας φορτηγό. Μπορεί κάποιος να έρθει να πάρει ένα φορτηγό. Καλά, αυτό ήταν Είναι πολλά στο κοστολόγιο, μπαίνουν πολλοί παράγοντες. Άρα στο μέλλον έχει και η τυποποίηση και σε αυτό. Δηλαδή έχει μέλλον η μονάδα, να επεκταθεί πάρα πολύ. Ναι, γιατί δεν είναι μόνο το φτιάξει, μετά πρέπει Θέλουμε να καθετοποιηθούμε πλήρως, γιατί υπάρχουν και ιδιόκτητες εκτάσεις που καλλιεργούμε σιτηρά. Οπότε ένα μέρος θα τα πάμε στα δικά μας πλέον. Οπότε έχετε πλήρη κύκλο. Γιατί και αυτά φτωχαίνουν, όλο βάλε. Καθετοποίηση στο 100%. Αυτό λέω, ναι, από την παραγωγή. Αυτό μου έκανε εντύπωση από την παραγωγή. Το προγεννητικό. Εγώ έλεγα ότι αγοράζω το τροφές. Όχι, το δικό τους. Δεν αγοράζει το τροφές, δηλαδή τα. Αγοράζει ένα κομμάτι από τα καλαμπόκια και από αυτά. Δεν αγοράζει ζωοτροφή. Αυτά τα που βάζουν, λέγαμε, ρεγκάλε τώρα και τέτοια. Αυτό είναι πισωγραφία. Ναι. Τώρα αυτά δεν είναι. Ένα ποσοστό πρέπει να μπαίνει λογικά γιατί μπαίνουν σε όλα. Συνήθως βάζουν σόγια. Θα τα αλλάξετε, πιο καλό. Σόγια, σογέλαιο. Γέλα, πιο καλό. Γιατί το ρεκάλευρο ήταν μέσα Το ρεκάλευρο, νομίζω από την εμπειρία μου και από άλλες επιχειρήσεις, το βάζουν περισσότερο για να τρώνε τα γουρούνια την τροφή. Επειδή έχει κρεατάλευρα μέσα και τους ερεθίζει στη μυρωδιά και ζητάνε να φάνε. Ενώ η σόγια είναι εντελώς διαφορετικό. Είναι θρεπτική, έχει περισσότερη ενέργεια. Και δεν βάζει και κρεατάλευρα εσύ, δεν χρειάζεται. Όχι, δεν βάζει, δεν υπάρχει λόγο. Είναι πιο καθαρή πρωτεΐνη, μωρέ, η σόγια είναι πρωτεΐνη. Παίρνουμε την ενέργεια για εδώ. Δεν χρειάζεται να μπλέξουμε τα κρέατα. Καλά κάνει, πολύ ωραίος. Εδώ μέσα υπάρχουν ζωντανά, εδώ πέρα μέσα. Ναι. Πόσα είναι κάθε περίπου μέσα? Εδώ κάνουμε περίπου 60.000 το χρόνο. Μικρά. Και 2.000 χιλιομετέρες. Και είναι όλα εδώ μέσα, έτσι. Γιατί αυτά τα παράθυρα. Δεν έχει παράθυρα. Κάτι βλέπω σαν κλειστά που φαίνονται. Είναι υδροπάνελ. Είναι υδροπάνελ για την ψήξη το καλοκαίρι. Έχει κυψέλες σαν χαρτί, το οποίο στάζει νερό και φυσάει ανεμιστήρας από μέσα και δροσίζει την ατμόσφαιρα το καλοκαίρι. Δεν είναι παράθυρα. Πάντως φως δεν μπαίνει μέσα από εδώ. Είναι φυτό. Φυτό. Ή δεν μπαίνει φυσικό. Όχι, μόνο το φυτό. Μόνο φυτό. Να μην έχει καμία επαφή με το περιβάλλον. Για μικρόβια και διάφορα άλλα. Είναι τελείως κλειστό το κύκλωμα. Η φόρτωση για να πάνε μέχρι τη... Όλα αυτά ούτως ή άλλως εντάξει θα βγουν. Φορτηγά πάλι δικά μας τα οποία πλένονται και... Το καλοκαίρι έχει ανεμιστήρα. Και δεν υπάρχει φυσικό φως, μόνο τεχνητό, διότι έχουν απομονώσει τα πάντα και δεν έχουν μικρόβια καθόλου. Πού θα πάμε τώρα? Τώρα πρέπει να σου Θα πάμε να κάτσουμε λίγο. Δεν τα παίρνεις αυτά τώρα. Εσύ πρέπει να... Ναι, αρκετά, 2 ώρες και.